The verb I describe. Περιγράφω. Περιγράφω. I describe. Περιγράφω. Περιγράφω. You describe, singular. Περιγράφεις. Περιγράφεις. He, she, or it describes. Περιγράφει. Περιγράφει. We describe. Περιγράφουμε. Περιγράφουμε. You describe, plural form. Περιγράφετε. Περιγράφετε. They describe. Περιγράφουν. Περιγράφουν. Περιγράφω with personal pronouns. I describe. Εγώ περιγράφω. Εγώ περιγράφω. You describe, singular. Εσύ περιγράφεις. Εσύ περιγράφεις. He, she, or it describes. Αυτός περιγράφει. Αυτός περιγράφει. Αυτή περιγράφει. Αυτή περιγράφει. Αυτό περιγράφει. Αυτό περιγράφει. We describe. Εμείς περιγράφουμε. Εμείς περιγράφουμε. You describe, plural form. Εσείς περιγράφετε. Εσείς περιγράφετε. They describe. Αυτοί περιγράφουν. Αυτοί περιγράφουν. Αυτές περιγράφουν. Αυτές περιγράφουν. Αυτά περιγράφουν. Αυτά περιγράφουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.